Το απόσπασμα που θα σας διαβάσω είναι από το πρώτο μου μυθιστόρημα «Η αγάπη μπορεί», που κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Ελκυστής, η ιστορία του οποίου μας μεταφέρει στον προηγούμενο αιώνα, στα μέσα της δεκαετίας του 70, σε μια κλειστή πατριαρχική κοινωνία του νησιού μας, όπου δέσποζε το μοντέλο του άντρα αφέντη, καθώς επίσης και ο ηθικός άγραφος νόμος που όριζε ότι αυτά που συμβαίνουν εντός σπιτιού πρέπει να παραμένουν μέσα στο σπίτι και να μην βγαίνουν προς τα έξω. Θα διαπιστώσετε ότι τέτοιου είδους συμβάντα συμβαίνουν ακόμα και σήμερα, μετά από τόσες δεκαετίες, δυστυχώς, και συμβαίνουν δίπλα μας. Η αφηγήτρια της ιστορίας είναι η κεντρική ηρωίδα μου Ζωή, η οποία στην ουσία αφηγείται τη ζωή της στο πέρασμα του χρόνου, την πολυτάραχη ζωή της, και στο συγκεκριμένο απόσπασμα αφηγείται τη στιγμή που αποκαλύπτει στον πατέρα της ότι είναι έγκυος από κάποιον που ο ίδιος δεν ενέκρινε για σύντροφο της κόρης του. Αφού πρώτα μας χαιρέτησε με ένα πλατή του χαμόγελο, έπειτα έπλυνε γρήγορα τα χέρια του και στο τέλος κάθισε περιχαρή στο τραπέζι μας για να φάμε όλοι μαζί. «Άντε, καθίστε κι εσείς. Τι πάθατε και στέκεστε από πάνω μου σαν κολόνες? Πρέπει να φάω γρήγορα και μετά να γυρίσω πίσω στο ιατρείο μου. Με περιμένουν ακόμα 3 ραντεβού και δεν έχω ιδέα τι ώρα θα ξεπερδέψω». Ο πανικός είχε ήδη ζωγραφιστεί στο βλέμμα μου. «Μα γιατί αλληλοκοιτιόσαστε? Καθίστε επιτέλους στο τραπέζι. Είμαι βιαστικός, σας λέω, και πεινάω ήδη σαν λύκος». Χωρίς να του φέρουμε καμιά αντίρρηση, καθίσαμε και δυο μας στο τραπέζι με σχεδόν συνωμοτική διάθεση. «Εντάξει, κατάλαβα. Κάτι έχετε εσείς. Υπάρχει κάτι που πρέπει να μου πείτε ή να συνεχίσω μόνος μου το φαγητό? Γυναίκα, δεν μιλάς?» Η μητέρα μου παρέμενε συνεχώς με σκυμμένο το κεφάλι της, καθώς αδυνατούσε να πάρει το βλέμμα της από το πυρούνι, το οποίο και έκανε βόλτες ανεξέλεγκτο στο άδειο της το πιάτο. «Ζωή, μήπως θα μιλήσεις εσύ?» Εγώ, σαν λίγο πιο θαραλέα από τη μητέρα μου, πήρα βαθιά ανάσα και ξεκίνησα αργά-αργά να συλλαβίζω τις πρώτες μου λέξεις. «Ξέρεις, πατέρα, έχω κάτι σημαντικό που πρέπει να σου πω και νομίζω πως το φρονιμότερο είναι να το μάθεις από μένα. Αν είναι να μου πεις το παραμικρό για τον Στέφανο, να ξέρεις πως αυτό το θέμα έχει λήξει για μένα, Ζωή». Με διέκοψε απότομα για να εδραιώσει την απόφασή του και για να αποφύγει τυχόν ανεπιθύμητες επαναλήψεις. «Μη κοίτας που το καθυστερώ. Ο Στέφανος μου ζήτησε αυτή την παράταση. Ιδάλλως θα σε είχα ήδη στεφανωμένη». Περίεργο, δεν είναι? Ο Στέφανος ζήτησε από τον πατέρα μου κάτι που εγώ του ζητούσα απεγνωσμένα εδώ και καιρό. Εκείνος λοιπόν ήταν ο λόγος της παράτασης της ελευθερίας μου. Ασταθεία έκανα τους συνειρμούς αυτούς στο μυαλό μου, προσπαθώντας παράλληλα να βρω τον κατάλληλο τρόπο για να του ξεστομίσω αυτά που ήθελα διακαώς να του πω. «Όχι, πατέρα, δεν θέλω να σου μιλήσω για τον Στέφανο». «Α, όχι», εξεπλάγει ευχάριστα. «Πολύ ωραία, λοιπόν, σε ακούω», μου αποκρίθηκε αδιάφορα και δάγκωσε με λεμαργία ένα κομμάτι κρέας από το νοστιμότατο γιουβέτσι που μας είχε μαγειρέψει η μητέρα μου. «Είμαι έγκυος, πατέρα», του ξεστόμησε σχεδόν με μια ανάσα. Ξέρω. Δεν ήταν και ο πιο κατάλληλος τρόπος για να το αποκαλύψω κάτι τόσο σημαντικό. Αλλά στο σημείο που είχαν φτάσει τα πράγματα, μου φάνταζε περιττή κάθε φιλότεχνη προσπάθεια αποκάλυψης του μεγάλου μου μυστικού. Το νοστιμότατο κομμάτι από το ευαδιαστό γιουβέτσι της μητέρας μου δεν είχε προλάβει να ελευθερωθεί από τα δόντια του πυρουνιού του. Και όπως ακριβώς είχε μπει στο στόμα του, έτσι ακριβώς και βγήκε, ανέπαφο, με μια απότομη πτώση προς το ζεστό του πιάτο. Με το πιο δολοφονικό βλέμμα που θα μπορούσε να φορέσει στο πρόσωπό του, σηκώθηκε ευθύς αμέσως από την καρέκλα του, τοποθέτησε τα δυο του χέρια στο τραπέζι, σε στάση έτοιμη να μου επιτεθεί και, γεμάτος θυμό, έβγαλε τις πρώτες του σπινθυροβόλες λέξεις. «Τι είπες?» Δεν μπορούσα πλέον να κάνω πίσω. Έπρεπε να ξεμπερδεύω με αυτό. Άλλωστε, η αντίδρασή του ήταν αναμενόμενη. «Είμαι έγκυος, πατέρα». Δεν χρειάστηκε να του πω τίποτα άλλο.
Ήμουν βέβαιη πως είχε καταλάβει όλες τις υπόλοιπες λεπτομέρειες. Το πώς έμεινα έγκυος, το πότε έμεινα έγκυος, με ποιον έμεινα έγκυος. Η μητέρα μου σηκώθηκε αμέσως από την καρέκλα της, έτοιμη να με προστατέψει από εκείνον, από μια ενδεχόμενη κρίση πανικού του. «Ηρέμησε, Θανάση μου». «Τι είπες, ανέσχυντη?» «Ναι, λοιπόν, πλέον ήμουν μια ανέσχυντη, ένα μοίασμα της οικογένειας, που δεν μπορούσε πια να σταθεί σάξη απέναντί του. Δεν αντέδρασα στην προσβολή του. Ήταν κι αυτή αναμενόμενη. Και για τον λόγο αυτό δεν θέλησα να προσπαθήσω να σηκωθώ από την καρέκλα μου και να λάβω κάποια αμυντική στάση. Άλλωστε, δεν πίστευα πως θα μπορούσε να μου κάνει κακό στην κατάστασή μου, εκτός από το να με προσβάλλει με τους πιο χυδαίους, τους πιο εξευτελιστικούς χαρακτηρισμούς. «Θανάση μου, σε παρακαλώ, ηρέμησε», του συμβούλευσε η μητέρα μου, επιχειρώντας να ηρεμήσει κάπως τα πνεύματα. «Σκάσε κι εσύ. Τα ήξερες όλα και τις έκανες πλάτες». Φυσικά θα τα έβαζε και μαζί της. Η κατάσταση πλέον είχε γίνει ανεξέλεγκτη. Γύρισε και πάλι προς το μέρος μου, διατηρώντας το ίδιο επιθετικό βλέμμα απέναντί μου. «Ώστε έγκυωσε. Με το βρωμιάρι πάλι, ξεδιάτροπη». Οριόταν και έβριζε, ενώ πλησίασε κοντά μου σε απόσταση αναπνοής. Η μητέρα μου προσπάθησε για άλλη μια φορά με τα λόγια της να συγκρατήσει τα νεύρα του. «Θανάση μου, μη!» Τον έπιασε από τα χέρια του, προσπαθώντας να αποφύγει το ανέφικτο. «Σκάσε, σου είπα», βρώτηξε ολόκληρος και με μια αστραπιαία κίνηση την έσπρωξε μακριά του. Έπειτα έστρεψε το βλέμμα του και πάλι σε μένα, με το ξυπόλυτο της συμφοράς. «Λέγε!» Και φυσικά η εγκυμοσύνη μου δεν μείωσε καθόλου τη βίαιη συμπεριφορά του. Αντίθετα, τη δυνάμωσε ακόμα περισσότερο. Πιάνοντάς με από τα μαλλιά, με σήκωσε με τη βία από το τραπέζι και με έσυρε με αγριότητα προς το μέρος του. «Τώρα θα δεις τι θα πάσχεις», μου φώναξε και εξακολουθώντας να με σέρνει από τα μαλλιά, με οδήγησε αστραπιαία μέχρι το γραφείο του. Αφού με έσπρωξε προς τη μεριά της βιβλιοθήκης, έπειτα κλείδωσε αμέσως την πόρτα για να εμποδίσει τη μητέρα μου να σταθεί εμπόδιο στον άγριο ξυλοδαρμό μου που θα ακολουθούσε. Οι στριγκλιές μου λες και τον οθούσαν στο να με γρονθοκοπεί ακόμα πιο βία, ακόμα πιο βάναυσα. Η μητέρα μου, αν μπορεί να αντιδράσει, ούρλιαζε έξω από την πόρτα, οικετεύοντάς τον να της ανοίξει. Μάταια όμως, θα ρίσκει αυτό που ήθελε να καταφέρει με τον πιο χυδαίο, με το πιο απάνθρωπο τρόπο, ήταν να ξεριζώσει από τα σπλάχνα μου τον καρπό της αγάπης μου. Γροθιές στο στομάχι, κλωτσιές, μπουνιές, είχαμε μεταμορφώσει έναν καθώς πρέπει και φιλήσυχο άνθρωπο της αστικής τάξης σε ένα ανήμερο θεριό που διψούσε μανιωδώς για πόνο, για αίμα και για εκδίκηση. Κατέληξα αιμόφυρτη στο πάτωμα με τα σημάδια από τα χτυπήματά μου να είναι εμφανή σε όλο μου το κορμί. Όμως και αυτά, όσο άσχημα κι αν ήταν, δεν στάθηκαν ικανά για να εμποδίσουν την αδίστεχτη συμπεριφορά του πατέρα μου, ο οποίος, δυστυχώς για μένα, είχε χάσει εντελώς τον έλεγχο των πράξεών του. Μέχρι που ο κορεσμός των χτυπημάτων μου, τα ορλιαχτά μου από τους πόνους και η κατάσχετη ημερολογία μου με έκαναν να χάσω εντελώς τις αισθήσεις μου, να παραδώσω το κορμί και την ψυχή μου στα κρύα πλακάκια του πατώματος. Ο θυμός του δεν μπορούσε να καταλαγιάσει ούτε και στη θέα της αιμόφυρτης κόρης του. Ήθελε να ξεσπάσει κι άλλο. Αφήνοντάς με στο έλεος του Θεού, άνοιξε με ορμή την πόρτα του γραφείου του, κοίταξε με δολοφονικό βλέμμα τη μητέρα μου, που στεκόταν ακριβώς μπροστά του τρομαγμένη, και κατόπιν κατευθύνθηκε αδιάφορος προς την έξοδο του σπιτιού. Ήθελε να βγει έξω, να πάρει φρέσκο αέρα. Στη θέα της ξυλοκοπημένης κόρης της, η μητέρα μου ξέσπασε αμέσως σε λυγμούς. Πλησίασε προς το μέρος μου έντρομη, ενώ μάταια προσπαθούσε να συγκρατήσει τον πόνο της. Με όση δύναμη της είχε απομείνει από την ολοκληρωτικά κουρελιασμένη της ψυχολογία, έτρεξε γρήγορα να πάρει τηλέφωνο τον μόνο άνθρωπο που πίστευε πως θα μπορούσε να της δώσει ένα χέρι βοηθείας εκείνη τη δύσκολη στιγμή.
τον Στέφανο. Βουτυγμένη μέσα στα δάκρυα και στον πανικό της, το μόνο που κατάφερε να του συλλαβήσει ήταν 2 και μόνο λέξεις. «Έλα γρήγορα!» Ο Στέφανος ταράχτηκε. Ήταν βέβαιος πως η επίκλησή της είχε να κάνει με μένα. Υπέθεσε πως κάτι κακό είχα πάθει. Αλλά το τι ακριβώς δεν ήταν σε θέση να το φανταστεί. Έτρεξε αμέσως στο σπίτι μας για να δει τι συμβαίνει. Μπαίνοντας μέσα, η λιπόθυμη θέα μου τον σόκαρε. Αστραπιαία έσκυψε πάνω μου για να ελέγξει το σφιγμό μου και για να βεβαιωθεί πως είμαι ακόμα ζωντανή. «Ζει», αναφώνησε. Γεμάτος αγωνία, έστρεψε το βλέμμα του στη μητέρα μου, προσπαθώντας να μάθει το τι είχε συμβεί. Η μητέρα μου έσκυψε αμήχανη το κεφάλι της και άρχισε πάλι να κλαίει με λυγμούς. Ο Στέφανος δεν άργησε να καταλάβει. «Ο Θανάσης?» τη ρώτησε έκπληκτος, καθώς δεν μπορούσε να πιστέψει πως ο φίλος του ήταν ικανός να φτάσει σε τέτοιο σημείο έναντι στο ίδιο του το παιδί. «Πρέπει να την πάμε στο νοσοκομείο στη Μυτιλήνη. Είναι σοβαρά», της πρόσταξε, ενώ προσπάθησε να με σηκώσει προσεκτικά από το πάτωμα. «Στέφανε», πανικόβλητη η μητέρα μου, τον έπιασε από τον μπράτσο και τον ρώτησε. «Και τι θα πούμε, τι θα πούμε στους γιατρούς, πώς έγινε?» «Ηρέμησε, Μαρία, ηρέμησε. Θα ζητήσω από έναν δικό μου γιατρό να την εξετάσει πρώτα. Και έπειτα θα φροντίσω να μην μάθει κανείς τίποτα». «Στέφανε», τον νικέτεσε για άλλη μια φορά, σφίγγοντάς του ακόμα περισσότερο το μπράτσο του. «Και γυναικολόγος να την δει». «Γυναικολόγος», απόρρισε ο Στέφανος. «Εννοείς πώς?» Η μητέρα μου δεν μπορούσε να του πει τίποτα άλλο. Σας ευχαριστώ.